Αγαπητοί εκπρόσωποι της πολιτείας, αγαπητοί μας συνάδελφοι και συναδέλφισσες, επιχειρηματίες και εργαζόμενοι, σας ευχαριστούμε όλους και εσάς που ήρθατε σήμερα, μια βροχερή ημέρα, και βέβαια όσοι και όσες μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Θα σας πω καταρχάς τι δεν είναι αυτή η συνδιάσκεψη. Ενώ ξεκίνησε ως ετήσια διάσκεψη της Ελληνικής Ένωσης Επιχειρηματιών, είμαστε και χαρούμενοι και υπερήφανοι που σήμερα είναι επί της ουσίας συνδιάσκεψη των πιο σημαντικών φορέων επιχειρηματικότητας και εργασίας. Συγκεντρωθήκαμε για να επεξεργαστούμε θέσεις που μπορεί αρχικά η ΕΝΕ να έθεσε στον δημόσιο διάλογο τα τελευταία 12 χρόνια, αλλά κάποιες από αυτές τις θέσεις, όπως σε γενικότερο πλαίσιο η επαναβιομηχανοποίηση, εμπνεύστηκαν από την ελληνική παραγωγή του Μιχάλη Στασινόπουλου, του κύριου Θεού που τον βλέπω εδώ μπροστά μου, εμπλουτίστηκαν με τις πρωτοβουλίες του «Έλα δικά μας», το ορατό χέρι στήριξης των ελληνικών επιχειρήσεων, όπως σωστά έθεσε ο πρόεδρός της Άγης Πιστιόλας, ενθαρρύνθηκαν από τη συμμετοχή επιχειρηματιών από τη Στερεά και Βόρεια Ελλάδα, το Εμπορικό και Βιομηχανικό Επιμελητήριο Αθηνών και τον Σύνδεσμο Ελληνικών Χημικών Βιομηχανιών. Έχουμε μαζί μας σήμερα την κυρία Κουνενάκη Εφρέμογλου και την κυρία Χατζάκου, άξιες γυναίκες επιχειρηματίες, τον κύριο Λόλο και τον κύριο Αρμόδιο Γιαννίδη, ο οποίος τυχαίνει και είναι αντιπρόεδρος της Ένωσης Ελλήνων Επιχειρηματιών, οι οποίοι είναι αντίστοιχα εκπρόσωποι των οργανώσεων αυτών. Τέλος όμως, και αυτό ίσως είναι το κυριότερο, σφραγίστηκαν με την όρημη προσέγγιση αλλά και σχέση μεταξύ του ΣΕΒ και της Γενικής Συνομοσπονδίας Εργατών Ελλάδος, που τελικά φαίνεται ότι βρίσκουν ποιο είναι το ζητούμενο και πώς μπορούν να προαχθούν τα συμφέροντα όλων προς όφελος όλων. Αυτή η συνδιάσκεψη δεν είναι μια πλατφόρμα όπου ο καθένας θα εξηγήσει και θα αναλύσει το αφήγημά του, αλλά μια πρακτική συνεργασία πάνω σε συγκεκριμένες ιδέες, οι οποίες είναι σαφέστατα κοστολογημένες από το πολύ γνωστό, ανεξάρτητο να τονίσω εδώ, Ινστιτούτο Βιομηχανικών Μελετών, τον ΙΟΒΕ. Τέλος, και να το καταστήσω σαφές εδώ, η συνδιάσκεψη δεν είναι πλατφόρμα κριτικής. Τουναντίον, όλοι οφείλουμε να αναγνωρίσουμε ότι κυρίως τα τελευταία χρόνια, μέχρι και σήμερα, πρώτον, τα μακροοικονομικά μας είναι εύρωστα λόγω καλής διακυβέρνησης και δεύτερον, πολλές από τις μικροοικονομικές επεμβάσεις που ακούμε κατά καιρούς, με συνδρομή βέβαια άμεσα από ευρωπαϊκούς πόρους αλλά και έμεσα από τα υγιή πλεονάσματα των προϋπολογισμών τα τελευταία χρόνια, συμβάλλουν στη συζήτησή μας τα μέγιστα. Δεν θα ήμασταν εδώ να συζητάγαμε όλα αυτά αν δεν υπήρχε αυτό το σωστό πλαίσιο. Να σημειώσω εδώ ότι η συνδιάσκεψη είναι υποστηρικτική προς την κυβέρνηση αλλά και τις πολιτικές δυνάμεις του τόπου, μια και είναι πολύ συγκεκριμένες προτάσεις μας. Δεν σημαίνει τίποτα και δεν βοηθάει πρακτικά κανένα να ζητάμε, παραδείγματος χάρη, μείωση φόρων χωρίς να αναφέρουμε το συγκεκριμένο τρόπο, σκοπό και βέβαια πάνω απ' όλα χωρίς να παρουσιάζουμε το κόστος και όφελος στα δημόσια έσοδα και το ακαθάριστο εγχώριο προϊόν. Εν ολίγης, η σημερινή συνδιάσκεψη είναι μια προσπάθεια να μπει μια κέρια πινελιά, μια όμως ταυτόχρονα οργανωμένη επίθεση υπέρ μιας ακόμα πιο γρήγορης ανάπτυξης, πάνω όμως σε εύρωστα θεμέλια, όπως αυτό της βιομηχανίας με ψηφιακούς όρους. Είναι μια προσπάθεια για να αναδειχθεί το ανθρώπινο δυναμικό, δηλαδή οι συνάδελφοι και οι συναδέλφισσές μας, εργαζόμενοι πλάι μας, το τονίζω, στην παραγωγή ουσιαστικού πλούτου. Αλλά επειδή η Ελλάδα δεν είναι ένα απομονωμένο νησί, αλλά επηρεάζεται άμεσα από την παγκόσμια οικονομία και κυρίως την Αμερική και την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα αρχίσουμε τη συνδιάσκεψη με την κυρία Τζίλιαν Τετ, παγκοσμίως γνωστή αρθρογράφο των Financial Times, ειδήμων σε θέματα όπως αυτά που μας αφορούν
τη βιομηχανική πολιτική. Η κυρία Τετ θα μας κάνει την εναρκτήρια ομιλία και μέσα από μια συνέντευξη που μας έδωσε στο Cambridge θα βάλουμε το ελληνικό γίγνεσθε μέσα σε αυτό τον παγκόσμιο καμβά.